Ζωγραφίζω το πληκτρολόγιό μου και για σήμερα έχουμε μία αλλαγή που νομίζω ότι έπρεπε να γίνει. Ξέρω ότι κάποιοι θα δυσαρεστηθείτε. Όμως πιστεύω ταιριάζει γάντι ο μυστικός δείπνος του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Και πάμε σιγά σιγά να τον δημιουργήσουμε. Περνάμε πρώτα μια λευκή βάση και στη συνέχεια δημιουργώ όλο το background. Με ένα λεπτό πινελάκι και με ένα μαύρο χρώμα δημιουργώ τις λεπτομέρειες στην ταπετσαρία. Και φυσικά το κεντρικό μακρύ τραπέζι. Στη συνέχεια βάζω ένα-ένα τα πρόσωπα, ακολουθώντας τη στάση του σώματος και τα χρώματα που έχει ο καθένας. Γεμίζω το τραπέζι, περνάω το βερνίκι μου και είμαστε έτοιμοι. Και εννοείται δεν ξεχνάμε κάτω από το τραπέζι να βάλουμε τις λεπτομέρειες με τα ποδαράκια. Και αυτό είναι το πλήκτρο μας. Το έφερα όσο πιο κοντά μπορούσα και μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένη. Πάω να το βάλω πάλι πίσω στη θέση του και εσύ να μου πεις ποιο είναι το επόμενο.